μπάλα με πολύ φάλσο βγαίνει στο δεύτερο δοκάρι εκεί που πάλι ο Μπαρτολίνη παίρνει την πρώτη κεφαλιά. Ο Τσέζαρεκ στην περιοχή καθυστερεί να γυρίσει. Τελικά το σουτ γίνεται στην κενή εστία και η μπάλα καταλήγει στα δίχτυα. 1-0 με το Φιτανίδη σκόρερ για τον Αστέρα Τρίπολης. Πάλι για τον Ουριμπάρη η σέντρα του. Ο Ντόκιτς χάνει το κοντρόλ, πάει να διορθώσει και κάνει πέναλτι. Λάθος από τον Ντόκιτς. Ο Τσέζαρεκ πήγε γρήγορα πάνω στην μπάλα και εδώ θα δοθεί η κίτρινη κάρτα. Ο Τσέζαρεκ σουτάρει, η μπάλα στα δίχτυα. Παίρνει ο Τσέζαρεκ έξω από την περιοχή, ψάχνει τον Ουντότζι. Το πλασέ του Ουντότζι, καταπληκτικό γκολ. 3-0 για τον Αστέρα Τρίπολη στο 76. Ρομπέρ σε αυτό το φάουλ για τον Παθρακικό, ο οποίος θέλει και αυτός να πετύχει ένα γκολ. Απευθείας ουσιαστικά εκτέλεση, αλλάζει πορεία η μπάλα, καταλήγει στα δίχτυα με την κεφαλιά του Παπουλή.